Το 1956 ιδρύεται η Εύξηνος Λέσχη Κοζάνης. Από τότε μέχρι και σήμερα, 58 χρόνια, προσφέρει διαρκώς τα κοινά των Ποντίων, προσφέρει διαρκώς τον τόπο. Με κορυφαίες δράσεις, συμμετοχές και εκδηλώσεις ποιότητας που αποτελούν πλέον θεσμό. Ακρίτεια, εκδηλώσεις μνήμης γενοκτονίας, το Ποντιακό Βήμα, χορευτικά τμήματα, χοροδιακό τμήμα, θεατρικά τμήματα, τμήμα νεολαίας και τμήμα γυναικών. Με σημείο αναφοράς την ποντιακή παράδοση και τον ποντιακό πολιτισμό. Εύξηνος Λέσχη Κοζάνης. Το ιστορικότερο σωματείο της Δυτικής Μακεδονίας ανοίγει πλέον νέα σελίδα. Με τη στέγη ποντιακού πολιτισμού. Το σπίτι όλων των ποντίων. Έτοιμο να υποδεχθεί και να αγκαλιάσει όλους τους φίλους των γραμμάτων, όλους τους φίλους των τεχνών. Να πλημμυρίσει από ελληνικό πολιτισμό. Να χτυπήσει δυνατά η καρδιά του ποντιακού ελληνισμού. Εδώ, στην Κοζάνη. Είμαι βαθιά συγκινημένος γιατί ένα όνειρο δεκαετιών, ένα όνειρο μιας ολόκληρης ζωής φαίνεται πλέον ότι γίνεται πραγματικότητα. Η στέγη του ποντιακού ελληνισμού στην Κοζάνη, το κτίριο της Ευξήνου Λέσχης είναι πλέον μια πραγματικότητα και αυτό δεν μπορεί πλέον κανείς να το αμφισβητήσει, ούτε εμείς οι ίδιοι που πολλές φορές είχαμε αμφιβολίες αν τελικά θα καταφέρουμε να το ολοκληρώσουμε. Νομίζω ότι εδώ σε αυτόν τον χώρο θα καταγραφούν όλα τα στοιχεία του ποντιακού ελληνισμού. Αυτός ο χώρος θα καλύψει τους καημούς και τις χαρές της ευρύτερης περιοχής του ποντιακού ελληνισμού και όχι μόνο του ποντιακού ελληνισμού. Ένα έργο 2.500 τετραγωνικών και πλέον είναι έτοιμο να αγκαλιάσει όλους τους ποντίους της ευρύτερης περιοχής
και όλους τους φίλους των ποντίων της περιοχής μας. Το σπίτι της Ευξήνου Λέξης Κοζάνης είναι ανοιχτό για όλον τον κόσμο, για όλους σας. Νιώθω την υποχρέωση να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου όλους τους παράγοντες που συνέβαλαν καθοριστικά στην ολοκλήρωση αυτού του έργου. Εμείς καταβάλαμε όλες μας τις δυνάμεις. Ο όνειρό μας είναι να δούμε τα παιδιά και τα εγγόνια μας να δίνουν ζωντάνια σε αυτόν τον χώρο.